Μπορείτε να μας πείτε κάποια στοιχεία για την ακαδημαϊκή και επαγγελματική σας πορεία? Ναι, ονομάζομαι Θοδωρής Πάτκος, είμαι μεταδιδακτορικός ερευνητής εδώ στο ΙΤΕ. Ξεκίνησα στη Θεσσαλονίκη, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, σπουδάζοντας πληροφορική. Στη συνέχεια ήρθα εδώ στην Κρήτη και έκανα ένα μεταπτυχιακό πάλι στην επιστήμη υπολογιστών και το διδακτορικό μου. Έφυγα έξω και δούλεψα για ένα διάστημα πάλι ως μεταδιδακτορικός ερευνητής στο εξωτερικό, στο Lycée Lab στη Γαλλία, στο Παρίσι. Και πλέον έχω επιστρέψει πάλι στο ΙΤΕ. Δουλεύω ερευνητικά και έχω και κάποιες συνεργασίες σε ακαδημαϊκό επίπεδο με το Πανεπιστήμιο, διδάσκοντας πληροφορική σε φοιτητές. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας από τους βασικούς τομείς στους οποίους κάνω έρευνα και από εκεί πέρα έχουμε κάνει εφαρμογές, αλλά έχουμε κάνει και βασική έρευνα. Δηλαδή έχουμε σκεφτεί νέους τρόπους με τους οποίους η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αλλάξει την καθημερινότητά μας. Θα θέλαμε να μας παρουσιάσετε ένα επάγγελμα που να σχετίζεται με την τεχνητή νοημοσύνη και σύμφωνα με προβλέψεις αυτό να έχει δυνατότητες επαγγελματικής αποκατάστασης. Ωραία. Θα μιλήσω κυρίως για την επιστήμη υπολογιστών, αλλά πρωτού πω δύο πράγματα για το επάγγελμα. Θα ήθελα να πω ότι η τεχνητή νοημοσύνη στο μέλλον θα επηρεάσει σχεδόν όλα τα επαγγέλματα. Όπως πριν κάποια χρόνια οι ψηφιακές τεχνολογίες και οι υπολογιστές επηρεάσαν πάρα πολύ την καθημερινότητα αρκετών επαγγελμάτων, ακόμα και αυτών που δεν είχαν σκοπό να χρησιμοποιήσουν υπολογιστές, έτσι και η τεχνητή νοημοσύνη θα αλλάξει, δεν θα αντικαταστήσει, αλλά θα αλλάξει την καθημερινότητα πολλών επαγγελμάτων. Ήδη θα έχετε ακούσει ότι στις μεταφορές, στην περιοχή της υγείας, στην εκπαίδευση, στην διασκέδαση, όλα αυτά η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί. Και επίσης θα υπάρξουν και νέα επαγγέλματα τα οποία θα προκύψουν και τα οποία ακόμα και ίσως και τώρα δεν μπορούμε να τα φανταστούμε ποια θα είναι αυτά. Μία από τις περιοχές είναι πιο εύκολο να μιλήσει κανείς σαν περιοχή εφαρμογής της τεχνητής νοημοσύνης και από εκεί να εντοπίσουμε κάποια επαγγέλματα. Οπότε, μία από τις περιοχές που θα επηρεαστεί είναι αυτό που ίσως να έχετε ακούσει, οι έξυπνοι χώροι, τα έξυπνα σπίτια. Είναι περιβάλλοντα στα οποία ζει ο άνθρωπος. Συνήθως αφορούν περιβάλλοντα ανθρώπων που ανήκουν σε κάποιες ευαίσθητες ομάδες, ηλικιωμένους, κάποια άτομα με κάποιες μορφές σωματική ή νοητική αναπηρία, και στα οποία θα πρέπει ο χώρος να μπορεί να προσφέρει κάποιες υπηρεσίες, να παρακολουθεί κατά πόσο ο άνθρωπος είναι σε καλή κατάσταση, να προσφέρει κάποιες υπηρεσίες για να βελτιώσει την καθημερινότητά του, να καθιστάσουμε πιο εύκολο σε επικοινωνία με τους οικείους του, χωρίς να χρειάζεται αυτός ο άνθρωπος να ζει σε ένα νοσοκομείο ή σε κάποιον άλλον ελεγχόμενο χώρο. Οπότε, σε ένα τέτοιο περιβάλλον, το νούμερο ένα επάγγελμα που μπορεί να προσφέρει λύσεις είναι το επάγγελμα της επιστήμης υπολογιστών, της πληροφορικής, το οποίο έρχεται να αναλύσει όλα τα δεδομένα που προκύπτουν από τους αισθητήρες που υπάρχουν μέσα στον χώρο. Σε αυτό το επάγγελμα θα πρέπει να λειτουργήσει ο χώρος με μια μορφή ευφυΐα, να μπορεί να ερμηνεύσει σωστά αυτά τα αποτελέσματα, χωρίς όμως να παρεμβαίνει στην καθημερινότητα του ανθρώπου. Γιατί μιλάμε πλέον για ανθρώπους που θέλουν να ζουν μέσα στο σπίτι τους, δεν θέλουν να νιώθουν ότι ζουν φυλακισμένοι. Οπότε, ένα από αυτά τα επαγγέλματα είναι η πληροφορική. Υπάρχουν και άλλα επαγγέλματα, υπάρχουν οι μηχανικοί που θα αναπτύξουν τους αισθητήρες, υπάρχουν τα επαγγέλματα υγείας, τα οποία θα αναλύσουν τα αποτελέσματα που παίρνουν από τον έξυπνο χώρο και θα προσαρμόσουν το σύστημα και το χώρο στις ανάγκες του κάθε ατόμου. Εγώ θα επιλέξω να σας μιλήσω σήμερα κυρίως για την πληροφορική και τις επιστήμες υπολογιστών. Για ποιους λόγους επιλέξατε να μας παρουσιάσετε το παραπάνω επάγγελμα? Καταρχάς, το συγκεκριμένο επάγγελμα ανοίγει πάρα πολλές προοπτικές σε ό,τι αφορά την ενασχόληση του ανθρώπου που ασχολείται με την πληροφορική, σε ό,τι αφορά πολλά διαφορετικά πεδία εφαρμογών. Ήδη ανέφερα ότι στην περιοχή με τα έξυπνα σπίτια, τη λεγόμενη διάχυτη νοημοσύνη, όπως λέγεται αυτή η περιοχή, εμπλέκονται πολλά διαφορετικά επιμέρους επαγγέλματα. Οπότε αυτός ο οποίος θα ασχοληθεί με την πληροφορική, ταυτόχρονα θα ασχοληθεί και με διάφορα άλλα επαγγέλματα και με διάφορες άλλες κατευθύνσεις. Η πληροφορική όμως αγγίζει, όπως είπαμε, και άλλες περιοχές. Μπορεί να προσφέρει λύσεις στην αστρονομία, μπορεί να προσφέρει λύσεις στην βιολογία, μπορεί να προσφέρει λύσεις στην ιατρική. Οπότε είναι η καρδιά σε ό,τι αφορά την ανάλυση για να αναπτυχθούν κάποιες άλλες επιστήμες. Ανάλογα την κλίση και ανάλογα το τι ορέξεις έχει κανείς να ασχοληθεί στη δουλειά του, η πληροφορική θα τον βοηθήσει. Ακόμα και άμα δεν σπουδάσει πληροφορική ως το βασικό του επάγγελμα όπως έκανα εγώ,
αλλά τη συνδυάσει με το βασικό του επάγγελμα, σίγουρα η γνώση πληροφορικής είναι κάτι που θα το βοηθήσει. Ποιες μαθησιακές διαδρομές πρέπει να ακολουθήσει κανείς για το συγκεκριμένο επάγγελμα? Μπορεί να ξεκινήσει πολύ απλά. Ήδη η πληροφορική είναι στα σχολεία, ήδη πολλά παιδιά εξοικειώνονται με την πληροφορική πριν ακόμα τα διδαχθούν και στα σχολεία. Εξοικειώνονται με τις συσκευές που έχουμε στο σπίτι. Από εκεί και πέρα, φυσικά μπορεί να ακολουθήσει κάποιες διαδρομές που ορίζονται από το κράτος, να φτάσει στην ανώτατη εκπαίδευση, να πάρει κάποια πτυχία στο πανεπιστήμιο ή σε ΤΕΙ. Μπορεί να ακολουθήσει κάποιες ιδιωτικές σχολές που θα του δώσουν εξειδικευμένη γνώση μόνο σε ένα συγκεκριμένο πεδίο στο οποίο θα ήθελε να λειτουργήσει. Να μάθει, για παράδειγμα, κάποιες γλώσσες πληροφορικής, κάποιες γνώσεις τεχνητής νοημοσύνης που είναι απαραίτητες άμα θέλει κανείς να φτιάξει ένα ρομπότ, για παράδειγμα. Ή μπορεί ακόμα και να σπουδάσει μόνος του. Να βρει πληροφορία που υπάρχει στο διαδίκτυο. Ίσως η λέξη να σπουδάσει ακούγεται βαριά, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει πάρα πολύ γνώση στο διαδίκτυο που μπορεί να δώσει βάσεις πλέον στον καθένα μας. Και όταν θα έρθει η ώρα να αναπτύξει μια δικιά του εφαρμογή, να μπορέσει να τα καταφέρει. Η πληροφορική είναι πλέον ανοιχτή, η γνώση της πληροφορικής είναι ανοιχτή και ανάλογα προς το που θέλει κανείς να κατευθυνθεί, μπορεί να βρει την πληροφορία. Πού μπορώ να βρω εκπαίδευση ή κατάρτιση στον τομέα αυτό? Εκπαίδευση και κατάρτιση μπορεί να βρει κανείς είτε από κάποιους κρατικούς φορείς, σε όλα τα επίπεδα όπως είπα πριν, είτε μπορεί να βρει ψάχνοντας και μόνος του. Η δική μου πορεία έχει δείξει ότι άμα είναι να πάει κανείς προς την έρευνα, σίγουρα τα ακαδημαϊκά ιδρύματα προσφέρουν ένα εύρος γνώσης, δεν δίνουν τις συγκεκριμένες κατευθύνσεις, αλλά δίνουν μια ευρύτερα γνώση ώστε κανείς να επιλέξει τι θέλει. Από εκεί και πέρα μπορεί κανείς να ακολουθήσει και μια πορεία που δεν είναι απαραίτητα ακαδημαϊκή, δεν είναι ανάγκη να φτάσει κανείς στο διδακτορικό για να μπορέσει να ασχοληθεί με την τεχνητή νοημοσύνη. Μπορεί κανείς να ειδικευτεί και να εξειδικευτεί από κάποιες σχολές ιδιωτικές. Ποιο είναι περίπου το πρόγραμμα σπουδών? Το πρόγραμμα σπουδών. Η πληροφορική, όπως είπα και πριν, έχει ένα πολύ ευρύ φάσμα αντικειμένων. Σίγουρα χρειάζεται ένα καλό υπόβαθρο στα μαθηματικά, κυρίως για να μπορέσουμε να αποδείξουμε ότι αυτά τα οποία θέλουμε να υλοποιήσουμε θα δουλέψουν σωστά. Οπότε τα μαθηματικά μας δίνουν μια πολύ καλή γλώσσα στο να μοντελοποιήσουμε, όπως λέμε, τις ιδιότητες των συστημάτων που θέλουμε να φτιάξουμε. Η τεχνητή νοημοσύνη ειδικά βασίζεται στα μαθηματικά και στην ανάλυση των δεδομένων. Από εκεί και πέρα το πρόγραμμα σπουδών έχει να κάνει ανάλογα με τις προτιμήσεις του καθενός, είτε με δίκτυα και επικοινωνίες, είτε με σχεδίαση των συστημάτων των υπολογιστών, το hardware όπως λέμε. Υπάρχουν αρκετές περιοχές στις οποίες μπορεί κανείς να εμβαθύνει καθώς σπουδάζει. Και όπως είπα πριν, το πολύ σημαντικό με την πληροφορική είναι ότι μπορεί να τη συνδυάσει και με περιοχές οι οποίες δεν είναι καθαρά των υπολογιστών. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις για την παρακολούθηση του παραπάνω προγράμματος? Προϋποθέσεις. Ιδιαίτερες προϋποθέσεις δεν υπάρχουν και η βασική προϋπόθεση είναι να είναι κάτι το οποίο να αρέσει, να έχει κανείς το μεράκι να ασχοληθεί. Πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι οποιοσδήποτε από εσάς μπορεί αυτή τη στιγμή να αναπτύξει μια εφαρμογή χωρίς να χρειάζεται να έχει τίποτα. Μπορεί να φτιάξει μια εφαρμογή για ένα κινητά, γιατί όλη η πληροφορία που χρειάζεται είναι ανοιχτή, το λογισμικό είναι ανοιχτό και δεν υπάρχει κάποια ανάγκη να πληρώσετε κάπου ή να εξειδικευτείτε κάπου για να φτιάξετε μια εφαρμογή. Και άμα αυτή η εφαρμογή είναι και επιτυχημένη, μπορείτε πολύ γρήγορα να βγείτε και στην αγορά και να την βελτιώσετε ξανά και ξανά. Ή να σας προσεγγίσει η αγορά και να κάνει μια πολύ μικρή εφαρμογή να την αναπτύξει πολύ πιο γρήγορα. Εξαρτάται από μια καλή ιδέα, όταν ξεκινάω από μια καλή ιδέα. Οπότε στο να ξεκινήσει κανείς δεν υπάρχουν σοβαρές προϋποθέσεις. Από εκεί και πέρα, άμα θέλει κανείς να πάει προς την έρευνα, όπως κάνουμε εδώ στο ΙΤΕΣ, σίγουρα οι προϋποθέσεις είναι να υπάρχει ένα πολύ καλό υπόβαθρο. Χρειάζεται κανείς να σπουδάσει, να μπορέσει να έχει ένα ευρύ φάσμα γνώσης, όπως είπαμε πριν, και στα μαθηματικά και σε κάποιες άλλες περιοχές της πληροφορικής, ώστε να αποφύγει να επαναλαμβάνει τα λάθη που έχουν κάνει κάποιοι άλλοι. Παράδειγμα, στην τεχνητή νοημοσύνη είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη πριν κάποια χρόνια, πριν μερικές δεκαετίες, είχε υποσχεθεί αρκετά πράγματα, είχε υποσχεθεί πολύ φιλόδοξους στόχους, τους οποίους δεν τους κατάφερε τότε.
Μάθαμε από αυτό. Πλέον η τεχνητή νοημοσύνη έχει ξαναέρθει στην αιχμή της τεχνολογίας και πετυχαίνει πλέον διαφορετικούς στόχους από την προηγούμενη φορά. Οπότε, καλό είναι κανείς να έχει ένα καλό υπόβαθρο, να αποφύγει τα λάθη των προηγούμενων και να σκεφτεί πλέον με καινοτόμο τρόπο τι καινούργια πράγματα μπορεί να κάνει. Υπάρχει πιστοποίηση. Πιστοποίηση, λοιπόν. Αυτή είναι μία λίγο παγίδα στην πληροφορική. Υπάρχει πιστοποίηση και υπάρχουν πολλοί που μπορούν να δώσουν πιστοποίηση. Υπάρχει κρατική πιστοποίηση σε γνώση συγκεκριμένου λογισμικού, υπάρχει πιστοποίηση επίπεδο πτυχίων, όπως έχουμε πει, και υπάρχουν πιστοποίησεις που δίνουν συγκεκριμένες εταιρείες σε ό,τι αφορά τα δικά τους προϊόντα. Για να δείξουν ότι κάποιος που χρησιμοποιεί το προϊόν μου, ναι, εγώ μπορώ να εγγυηθώ ότι το χρησιμοποιεί σωστά. Το θέμα όμως στην πληροφορική μάλλον δεν θα έπρεπε να είναι η πιστοποίηση. Άμα θέλει κανείς να ασχοληθεί στο δημόσιο, ειδικά στην Ελλάδα, ναι, είναι ένα τσεκ στο βιογραφικό. Από εκεί και πέρα, είπαμε και πριν, είναι κυρίως το μεράκι. Δεν είναι η πιστοποίηση αυτή που θα δώσει τα κατάλληλα εφόδια σε ένα νέο να κάνει κάτι που δεν το έχουν φανταστεί όλοι οι υπόλοιποι. Είναι κυρίως το να είναι αρκετά δραστήριος, να έχει ψάξει, να έχει διαβάσει. Οπότε σε αυτό δεν υπάρχει πιστοποίηση. Και ειδικά όταν βγαίνει κανείς σε εταιρείες που είναι αρκετά φιλόδοξες, δεν τους νοιάζει τόσο η πιστοποίηση, τους νοιάζει να δούνε ότι υπάρχει καλή διάθεση για να μάθει και κανείς κάτι καινούργιο. Είναι απαραίτητη η γνώση ξένων γλωσσών? Η απάντηση είναι ναι. Η απάντηση είναι ναι και το κυρίως στα αγγλικά, σε ό,τι αφορά τους υπολογιστές, είναι απαραίτητα, ίσως και μια δεύτερη γλώσσα. Και αυτό δεν θα πρέπει να το βλέπουμε σαν πρόβλημα, αλλά ίσα ίσα είναι ένα εφόδιο το οποίο μας δίνει πολύ περισσότερες δυνατότητες. Είναι από τη μία πλευρά είναι η βιβλιογραφία. Όταν, όπως είπα και πριν, θέλουμε να αποφύγουμε λάθη που έχουν γίνει στο παρελθόν. Οπότε, όσο περισσότερο μπορούμε να διαβάσουμε το τι έχει γίνει στην περιοχή μας, το ποιο είναι το ιστορικό της τεχνητής νοημοσύνης ή γενικά των υπολογιστών, πού έχουν φτάσει και πού έχουν αποτύχει, χρειάζεται να μπορούμε να διαβάσουμε όσο γίνεται περισσότερο υλικό και συνήθως αυτό είναι στα αγγλικά. Από εκεί και πέρα, η δεύτερη πλευρά που είναι απαραίτητη η ξένη γλώσσα είναι για την επικοινωνία. Είναι πολύ μεγάλο όφελος να μπορούμε να φύγουμε από τον κύκλο με τον οποίο μιλούμε, την πόλη μας, τη χώρα μας και να μπορούμε να επικοινωνήσουμε με οποιονδήποτε άλλο άνθρωπο ανά τον κόσμο. Και αυτή τη στιγμή τα αγγλικά είναι αυτά που μας δίνουν το εφόδιο στην συγκεκριμένη περιοχή. Και να μπορούμε να ανταλλάξουμε σκέψεις, απόψεις, να αντιληφθούμε ακόμα και το χιούμορ που μπορεί να έχει κάποιος στη συνεργασία. Είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Ήδη ξέρετε ότι πλέον τα φυσικά όρια παίζουν πολύ μικρό ρόλο. Μπορεί κανείς να κάνει μια τηλεδιάσκεψη με οποιοδήποτε άνθρωπο ανά τον κόσμο αυτή τη στιγμή. Οπότε είναι τα αγγλικά. Αντίστοιχη, ειδικά στην τεχνητή νοημοσύνη, πολύ μεγάλη άνθηση έχουν στην Ανατολή. Αυτή τη στιγμή στην Κίνα έχουν δώσει πάρα πολλές επενδύσεις. Δεν λέω ότι θα πρέπει κανείς να μιλάει κινέζικα αυτή τη στιγμή, αλλά σίγουρα συνήθως οι Κινέζοι προσπαθούν να μιλήσουν αγγλικά για να συνεννοηθούν με την Αμερική και την Ευρώπη, αλλά σίγουρα θα διαπιστώσετε ότι και αυτή η πλευρά αρχίζει και μπαίνει πολύ δυνατά στο παιχνίδι. Ποιες δραστηριότητες εκτελούνται στο συγκεκριμένο επάγγελμα? Δραστηριότητες. Οι δραστηριότητες δεν μπορούν να περιοριστούν αυτή τη στιγμή. Η πληροφορική υπάρχει σε επαγγέλματα που δεν τα φαντάζεστε αυτή τη στιγμή, σε επαγγέλματα που δεν χρειάζονται καν τους υπολογιστές. Κάποια στιγμή υπάρχει μια καταγραφή της πληροφορίας. Ειδικά επειδή η περιοχή μου είναι πλέον πληροφοριακά συστήματα, πρέπει να αποτυπώσουμε την πληροφορία ώστε μπορούμε να την αναζητήσουμε πιο εύκολα, να την επαναφέρουμε στο μέλλον. Η πληροφορία είναι το βασικό δομικό στοιχείο σχεδόν για όλα τα επαγγέλματα αυτή τη στιγμή. Οπότε οι δραστηριότητες με τις οποίες μπορεί να λειτουργήσει κανείς έχουν να κάνουν με τη διαχείριση της πληροφορίας, την αποθήκευση της πληροφορίας και μετά ανάλογα με το πεδίο εφαρμογής. Αναφέραμε πριν ένα πεδίο εφαρμογής που είναι τα έξυπνα σπίτια, οπότε οι δραστηριότητες που αφορούν όσους δραστηριοποιούνται στα έξυπνα σπίτια έχουν να κάνουν με τους αισθητήρες, με τη σχεδίαση των αισθητήρων, με τη σχεδίαση της ευφυΐας όλης της πληροφορίας, τη διαχείριση της πληροφορίας και την επικοινωνία με τους expert του πεδίου, με τους γιατρούς, με τους νοσηλευτές. Άμα πάμε σε κάποιο άλλο πεδίο, στις μεταφορές, μετά οι δραστηριότητες σχετίζονται με αυτό το πεδίο. Οπότε στην πληροφορική οι δραστηριότητες του επαγγέλματος εξαρτώνται από το τι θα ήθελε κανείς να ασχοληθεί. Αγγίζουν σχεδόν όλο το εύρος των
Ποιες είναι οι προοπτικές απασχόλησης? Οι προοπτικές, καθώς φαίνεται και φαντάζομαι θα το έχετε ακούσει, ότι στους υπολογιστές είναι μια απαραίτητη γνώση και όσο κανείς έχει ευρύτητα αυτής της γνώσης, δεν έχει εξειδικευτεί μόνο σε ένα αντικείμενο, τόσο πιο υψηλές είναι οι προοπτικές. Ειδικά για την τεχνητή νοημοσύνη, θεωρείται ότι στο μέλλον θα υπάρξει πολύ μεγάλη ανάγκη από επαγγελματίες ή από επαγγέλματα στα οποία η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να συμβάλλει. Οι υπολογιστές γενικότερα είναι ένα απαραίτητο προσόν που μπορεί να έχει κανείς. Κυρίως αυτό που θα ήθελα εγώ να πω είναι ότι δεν είναι τόσο η εξειδίκευση όσο η ευρύτερη γνώση. Συνέχεια αλλάζει η τεχνολογία, κάθε μερικά χρόνια κάποια πράγματα που ξέραμε ότι πριν είναι ξεπερασμένα. Αυτό που θέλει κανείς είναι να έχει όρεξη να μαθαίνει καινούργια πράγματα. Άμα έχει την όρεξη, τότε οι προοπτικές σε όσους ασχολούνται με την τεχνολογία και τους υπολογιστές είναι πολύ υψηλές. Ποιες είναι οι επιχειρήσεις που αναζητούν προφίλ επαγγέλματος όπως αυτό που περιγράφεται? Και εδώ θα πω ότι εξαρτάται πάρα πολύ με το προφίλ του ανθρώπου. Υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες ασχολούνται κυρίως με την ανάπτυξη λογισμικού. Είτε αυτό είναι λογισμικό σε κινητά, είτε είναι λογισμικό σε σελίδες στο διαδίκτυο, είτε είναι λογισμικό για να βελτιώσουν τη λειτουργία μιας εταιρείας. Μιας εταιρείας που δεν έχει να κάνει καθόλου με πληροφορική, αλλά θέλει από πίσω να έχουν υπολογιστές για να σώζουν τα δεδομένα, να έχουν ασφάλεια σε αυτά τα δεδομένα, να μην χαθούν. Οπότε οι ιδιωτικές εταιρείες μπορούν να προσφέρουν δουλειά σε ανθρώπους που κάνουν ανάπτυξη λογισμικού ή κώδικα ή ακόμα και γραφιστική ανάπτυξη. Πώς θα είναι αυτός ο κώδικας εμφανίσιμος στον άνθρωπο για να μπορεί να αλληλεπιδράσει. Από εκεί και πέρα, επειδή και εμένα το υπόβαθρό μου είναι στην έρευνα, θα ήθελα να σου πω ότι υπάρχει και μια άλλη πλευρά που έχει να κάνει με εταιρείες που έχουν και μεγάλο ποσοστό έρευνας. Υπάρχουν μεγάλες εταιρείες όπως η IBM, όπως η Philips, οι οποίες αναπτύσσουν προϊόντα, τηλεοράσεις ή υπολογιστές, αλλά έχουν σημαντικό κομμάτι ανθρώπων που προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν τεχνητή νοημοσύνη και υπολογιστές για να κάνουν έρευνα και να σκεφτούν το προϊόν το οποίο θα είναι σε 5 χρόνια στην ανάγκη της αγοράς. Αυτές είναι μεγάλες εταιρείες και αυτές απασχολούν και ανθρώπους που έχουν ένα υψηλότερο επίπεδο εκπαίδευσης, ένα διδακτορικό ή ένα μεταπτυχιακό πτυχίο. Ποια είναι η εξέλιξη της σταδιοδρομίας στο συγκεκριμένο επάγγελμα? Μπορεί κανείς να ξεκινήσει, ας πούμε, από χαμηλά, παίρνοντας το πτυχίο του, αναπτύσσοντας κάποια εφαρμογή ή βοηθώντας μια εταιρεία να αναπτύξει τις εφαρμογές και σταδιακά να φτάσει σε ένα σημείο που να μπορεί να διαχειρίζεται καινούργια έργα ή να σκέφτεται πού θα πάει η τεχνητή νοημοσύνη στο μέλλον, πού θα πάνε οι υπολογιστές στο μέλλον και να πει ότι εγώ θα ήθελα να τραβήξω χρηματοδότηση για να φτιάξω ένα καινούργιο ρομπότ ή ένα καινούργιο σύστημα το οποίο θα βελτιώνει τη ζωή του ανθρώπου. Οπότε, όσο κανείς αποκτά εμπειρία, τόσο πιο αυτόνομος μπορεί να γίνει. Αλλά όπως είπα και πριν, μπορεί κανείς να ξεκινήσει φτιάχνοντας τη δική του εφαρμογή σχεδόν από το μηδέν. Χρειάζεται κάποιες καλές γνώσεις, χρειάζεται να αφιερώσει λίγο χρόνο για να μπορέσει να λειτουργήσει σωστά η εφαρμογή ή το σύστημα που θέλει να αναπτύξει κανείς, αλλά δεν υπάρχει κανείς να τον περιορίσει στο να φτιάξει τη δική του μικρή εταιρεία και να τραβήξει επενδυτές και αυτή η εταιρεία σιγά σιγά να γιγαντώσει. Αυτή τη στιγμή αυτό το σύστημα που λειτουργεί γύρω από τους υπολογιστές βοηθάει τον οποιονδήποτε να μπορέσει τις γνώσεις του να τις καταφέρει στην πράξη και να ζήσει με αυτές τις γνώσεις. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Ναι. Θεωρείτε ότι αυτή η εξέλιξη τεχνολογία θα είναι όντως ωφέλιμη για την κοινωνία? Επειδή είμαι αισιόδοξος άνθρωπος, από τη φύση μου θεωρώ πως ναι. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει να παραβλέπουμε και τους κινδύνους. Και ίσα-ίσα, επειδή ακριβώς η τεχνητή νοημοσύνη έχει πολύ γρήγορη εξέλιξη αυτή τη στιγμή, θα πρέπει από την αρχή να σκεφτούμε και τις παρενέργειες που μπορεί να έχει από πλευράς ηθικής. Μιλάμε για μια τεχνολογία η οποία πλέον θα είναι πολύ κοντά στην καθημερινότητά μας, θα είναι μέσα στα σπίτια μας, θα είναι στα παιδιά μας. Θα πρέπει να έχουμε προεξοφλήσει πώς θα λειτουργήσει σωστά αυτή η τεχνολογία. Στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή γίνεται πολύ μεγάλη προσπάθεια για να τεθεί ένα νομικό πλαίσιο και να μπορέσουμε
να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία αυτή και την τεχνητή νοημοσύνη με τον σωστό τρόπο και να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα κάνουμε λάθη ή δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε για πολεμικούς σκοπούς. Δεν γίνεται το ίδιο και στις άλλες υπήρους και στις άλλες χώρες. Είναι μεγάλη προσπάθεια, ας πούμε, στην Αμερική να αλλάξει ο τρόπος σκέψης και να μην είναι η βασική χρηματοδότηση κυρίως από την πολεμική βιομηχανία, να είναι κυρίως προς όφελος του ανθρώπου. Θέλει δουλειά και θα πρέπει την τεχνολογία να την αντιμετωπίσουμε ως ανθρωπότητα και όχι ως η κάθε χώρα τι στόχους έχει και πώς θεωρεί ότι μπορεί να αναπτύξει το επίπεδο των πολιτών της. Ποιος χρηματοδοτεί όλες αυτές τις έρευνες? Στην Ευρώπη η βασική μορφή χρηματοδότησης είναι από την Κομισιόν, είναι η ίδια η Ευρώπη, η οποία προσπαθεί να εξασφαλίσει από κάθε χώρα ένα ποσοστό χρημάτων, να ορίσει, να συζητήσει με όλες τις χώρες και να σκεφτεί για τα επόμενα 10-15 χρόνια πού είναι καλό να πάει αυτή η έρευνα και μετά να διαθέσει ένα μέρος από αυτά τα λεφτά σε αυτό το κομμάτι της έρευνας που έχει να κάνει με την νοημοσύνη, ένα άλλο μέρος από αυτά τα λεφτά να πάει στη βιολογία, ένα άλλο μέρος να πάει σε υπερυπολογιστές, ίσως να έχει ακούσει, ένα μέρος να πάει στην αστροφυσική, οπότε μοιράζει αυτά τα ποσά. Και έρχονται μετά ερευνητικά Ινστιτούτα, όπως είμαστε εμείς στο ΙΤΕ, και καταθέτουν τις ιδέες και τις προτάσεις τους και διεκδικούν αυτά τα ποσά και χρηματοδοτούνται. Στην Αμερική αντίστοιχα υπάρχει και εκεί πέρα υπάρχουν κάποιοι οργανισμοί οι οποίοι δίνουν λεφτά. Κάποιοι είναι όντως η πολεμική βιομηχανία που δίνει στην Αμερική πολύ μεγάλα ποσά για να γίνεται έρευνα. Δεν σημαίνει ότι πάντα τα αποτελέσματα αυτής της τεχνολογίας θα πάνε για πολεμικούς σκοπούς, αλλά είναι ένας χρηματοδότης εκεί πέρα. Αντίστοιχα και η Κίνα τελευταία έχει μαζέψει έναν οργανισμό τον οποίο χρηματοδοτεί και το πρόγραμμα της τεχνητής νοημοσύνης και το πρόγραμμα, ίσως να έχετε ακούσει, για την αστροφυσική στην Κίνα. Έχουν καταθέσει πάρα πολλά κεφάλαια για αυτό το σκοπό. Συνήθως η έρευνα ξεκινάει με αυτόν τον τρόπο. Από εκεί και πέρα, επενδυτές κανείς μπορεί να βρει και από ιδιώτες. Και υπάρχουν αρκετοί ιδιώτες οι οποίοι είναι πολύ κοντά στην τεχνολογία και μάλιστα με πολύ θετικές προθέσεις για να βοηθήσουν την ανθρωπότητα και προσπαθούν να χρηματοδοτήσουν λύσεις, για παράδειγμα, για να μειωθεί η πείνα, για να βελτιώσουμε την ποιότητα των νερών. Οπότε, σε πολλές περιπτώσεις μπορούν να βοηθήσουν και οι ιδιώτες για την απορρόφηση κεφαλαίων. Ευχαριστούμε πολύ. Έλα,